Καλημέρα, Τραβέλερ. Καλημέρα. Τα πήρες όλα? Ναι, τα έχω όλα εδώ. Τέλεια. Τότε φύγαμε για Λίβερπουλ. Φύγαμε. Είμαστε ήδη στο Houston και περιμένουμε το τρένο μας για το Λίβερπουλ. Και κάτι μικρό για τη μανούλα μου που έχει αντικαταστήσει την ατάκα της σακέτας με τη μάσκα. Μανούλα, πήρα μάσκα. Μόλις φτάσαμε στο Λίβερπουλ, πάμε να αφήσουμε γρήγορα τα πράγματά μας και να βγούμε μια βόλτα έξω στην πόλη. Έρχεσαι! Καλά μ' άφησε να κουβαλάω μόνος μου. Πού είναι τόση ώρα? Για να πάμε να τη βρούμε. Καλά, εγώ κουβαλάω τόση ώρα μόνος μου και εσύ κάτσε εδώ τι κάνεις? Να μην πρωτοκούμπους Maps, να μην δω που θα πάμε. Έτσι όπου να είναι θα πάμε. Επιτέλους μόλις φτάσαμε. Ελάτε. Το δωμάτιο το βρήκαμε μέσω μιας γνωστής εφαρμογής και αυτό που αξίζει να αναφερθεί για το κτίριο είναι ότι είναι 200 ετών. You and me are moving. Make sure we get through this. Let's just keep on dancing as one. Cause we're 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 dancing as one. Αδριάννα, τι ψάχνεις? Πού θα πάω μετά, αλλά θα σου πω αργότερα. Ωραία για ξεκούραση νομίζω, Ναι. Φύγαμε. 2 hours later. Μιας που η βροχή επιτέλους σταμάτησε, είναι η ώρα για να κάνουμε την πρώτη μας βόλτα στο Λίβερπουλ. Το Athenaeum είναι ένας σύλλογος από ιδιωτικά μέλη που ιδρύθηκε το 1897. Λειτουργούσε με σκοπό την παροχή πηγών και πληροφοριών για τις εφημερίδες της εποχής, καθώς προχώρησε και στη δημιουργία βιβλιοθήκης για τα μέλη της. Φαίνεται μέχρι στιγμής. Μέχρι στιγμής μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ το Λίβερπουλ. Πάρα πολύ. Και μου αρέσει από άποψη ότι έχει ωραία φώτα, έχει ωραία κτίρια και γενικότερα μου προκαλεί το ενδιαφέρον για πολλή φωτογραφία. Είναι σούπερ, είναι πολύ ωραίο. Μετά από μια σχετικά μεγάλη βόλτα που κάναμε στο Λίβερπουλ πεινάσαμε. Οπότε βρήκαμε μια πολύ ωραία pub εδώ πέρα κοντά στην περιοχή που βρισκόμαστε και ανακαλύψαμε το εξής, ότι μπορείς να παραγγείλεις το φαγητό σου μέσα από εφαρμογή. Δεν είναι τέλειο? Σήμερα θα πρωτοτυπήσουμε και δεν θα κάνουμε κάποιο κλασικό unboxing, αλλά θα κάνουμε unboxing σε φαγητό. Θα κάνουμε burger unboxing. Για πάμε να δούμε τι επιφυλάσσει εδώ.
Το burger που πήραμε λέγεται drive-thru, είναι American style, οπότε έρχεται σε αυτό το ωραίο αλουμινόχαρτο και αφού αυτό το ξεφορτωθούμε έρχεται το υπέροχο μπεργκεράκι μας. Καλή μας όρεξη! Ένας τρόπος για να χαλαρώσουμε μετά από ένα απολαυστικό γεύμα και πριν την επιστροφή μας στο δωμάτιο ήταν ένας βραδινός περίπατος στο κέντρο της πόλης, χαζεύοντας τις βιτρίνες των καταστημάτων. Καλημέρα σας, Travelers Conspiracy. Είστε έτοιμοι για την πρώτη μας βόλτα στο Λίβερπουλ? Αφού πρώτα τελειώσει αυτός ο καφές, τότε θα πάμε να ετοιμαστούμε. Τώρα είμαστε έτοιμοι να φύγουμε, τι λες? Φύγαμε! Τις μέρες μας στο Λίβερπουλ τη συνόδευσε πολύ βροχή και αέρας, αλλά αυτό δεν μας πτώησε στο να ανακαλύψουμε τις ομορφιές αυτής της πόλης. Η βόλτα μας λοιπόν ξεκινάει κατευθυνόμενη προς το λιμάνι του Λίβερπουλ με προορισμό το Albert Dock. Εκεί είδαμε από κοντά την αρένα των Marks & Spencer, όπου λαμβάνουν χώρα διάφορα events, το μουσείο των Beatles, ενώ περπατήσαμε ανάμεσα στα πολλά καφέ όπου παλιότερα στεγάζονταν πολλές βιομηχανικές αποθήκες. Η πόλη του Λίβερπουλ ανέθρεψε ένα από τα μεγαλύτερα συγκροτήματα του μουσικού στερεώματος. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μιλάμε για κανένα άλλο πέρα από τους Beatles. Γι' αυτό και ένα μέρος της οικονομίας της πόλης βασίζεται ακόμα και σήμερα αποκλειστικά σε αυτούς. Αφού περιπλανηθήκαμε γύρω από το Albert Dock, αποφασίσαμε να απολαύσουμε ένα ζεστό ρόφημα σε ένα εναλλακτικό γκαλέρι καφέ, το οποίο φιλοξενούσε έργα τοπικών καλλιτεχνών. Οι επιλογές για φαγητό ή γλυκό δεν σταματούσαν στις παλιές αποθήκες του Άλμπερτο. Την παράσταση έκλεβαν οι αυτοκινούμενες καντίνες που συναντήσαμε παρακάτω. Καθώς φωτογραφίζαμε την πόλη, μας έπιασε ξαφνική χαλαζόπτωση. Ευτυχώς ήμασταν κοντά στο μουσείο του Λίβερπουλ και έτσι μπήκαμε μέσα μέχρι να κοπάσει η μπόρα.
σε ένα από τα πιο ιστορικά σημεία του Liverpool και αυτό δεν θα ήταν κάτι άλλο από το άγαλμα του Beatles που έχουμε ακριβώς από πίσω μας. Είναι από τα πιο σημαντικά και τα πιο κέραια αγάλματα που έχει το Liverpool και αυτό λόγω του ότι η μπάντα έκανε τα πρώτα της βήματα από την πόλη. Είναι τέλειο. Επόμενη μας στάση, η pub αποτελεί κομμάτι της ιστορίας των Beatles, όπου και έκαναν και τις πρώτες τους εμφανίσεις, η δημοφιλής Cavern Pub. Εκεί κατά καιρούς έχουν εμφανιστεί και πολλά άλλα γνωστά ονόματα της μουσικής σκηνής. Κατά την άφηξή μας, δεν θα μπορούσε να μείνει απαρατήρητο το Wall of Fame, ένας στίχος αφιερωμένος σε μεγάλα ονόματα του καλλιτεχνικού στερεώματος. Αφήνοντας πίσω μας έναν από τους θρυλικούς δρόμους του Λίβερπουλ, συνεχίσαμε τη διαδρομή μας με επόμενο προορισμό ένα από τα καλύτερα εστιατόρια της πόλης. Μετά από έναν πολύ ωραίο περίπατο στο Λίβερπουλ και αφού φάγαμε αρκετό κρύο, πολύ χαλάζι και πολύ αέρα, βρήκαμε εδώ πέρα ένα ωραίο βραζιλιάνικο. Βρήκαμε εδώ πέρα ένα πάρα πολύ ωραίο βραζιλιάνικο και ήρθαμε να φάμε. Όπως βλέπετε, μας έχουν δώσει αυτά εδώ. Όταν το έχεις έτσι σημαίνει ότι ο σερβιτόρος δεν θα μας φέρει κρέας. Όποτε το γυρνά στο πράσινο σημαίνει ότι ο σερβιτόρος μπορεί να συνεχίσει να μας φέρνει κρέας. Γι' αυτό και εμείς ανυπομονούμε να φάμε. Καλή όρεξη. Μέχρι στιγμής είναι τέλειο. Έχουν σερβιριστεί και τα πρώτα κρέατα. Περιμένουμε τα υπόλοιπα. Πώς σου φαίνεται? Εγώ από το χαμόν θα σπάει. Τέλειο. Yes, please. Thank you. And you? Yeah, that's great. Thank you so much. Καρπιό σκοτόπουλου, παιδιά. Εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Πώς σου φαίνεται στο βραζιλιάνικο που ήρθαμε? Είναι τρομερά. Ό,τι έχουμε φάει μέχρι στιγμής είναι πραγματικά ένα και ένα. Αξίζει, πιστεύω, σίγουρα να το επισκεφτείτε. Θα βρείτε πληροφορίες κάτω.
Yeah, ma'am. Of course. Yes, please. Thank you. Thank you very much. Yes, one more slice, please. That's good. Thank you. Thank you. Λοιπόν, Δεύτερος γύρος από τα κρέατα και διαλέξαμε αυτή τη φορά αυτά που μας άρεσαν πιο πολύ. Οπότε μέχρι στιγμής σίγουρα το χαμόν και οι καρδιές κοτόπουλου είναι από τα αγαπημένα μας εδώ. ήρθε και η ώρα του γλυκού. Ανανά με κανέλα. Για να δούμε. Υπέροχο. Η εκκλησία του Αγίου Λουκά, πρώην εκκλησία της Αγγλικανικής Ενορίας, είναι σήμερα γνωστή και ως η βομβαρδισμένη εκκλησία. Ο ναός υπέστη σοβαρές ζημιές κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Σήμερα στέκεται ως μνημείο για όσους χάθηκαν στον πόλεμο, αλλά λειτουργεί και ως χώρος εκθέσεων και εκδηλώσεων. You've told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow. Κατευθυνόμαστε σε ένα σημείο ενδιαφέροντος που οι άντρες της παρέας θα το ονόμαζαν ναό. Αν μπορείτε να βρείτε που πάμε, αφήστε ένα σχόλιο κάτω, να δούμε ποιος θα το βρει. The clockwork of our romance, you make me feel so alive. Always there in my mind, but I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Και μετά από πολλή ώρα, αφού φάγαμε πολύ βροχή και ρίξαμε πολύ περπάτημα, επιτέλους φτάσαμε στο ναό ή αλλιώς στο γήπεδο της Λίβερπουλ, το Anfield. Περιπλανηθήκαμε για λίγο στον περιβόλλοντα χώρο του γηπέδου, αλλά μιας που δεν μπορέσαμε να πάρουμε μέρος σε ένα από τα tour λόγω μεγάλης προσέλευσης, υποσχεθήκαμε στους εαυτούς μας να επιστρέψουμε στο μέλλον. Σαν γνήσιοι ταξιδιώτες, προτιμήσαμε να περπατήσουμε έως το κέντρο της πόλης. Περάσαμε μέσα από υπέροχα πάρκα, είδαμε νέα τοπία και μετά από περίπου 50 λεπτά φτάσαμε στον προορισμό μας. Χωριστήκαμε για λίγο με την Αντριάννα, μιας που εγώ ήθελα να πάω να βγάλω κάτι φωτογραφίες για το vlog μας και εκείνη να κοιτάξει στα μαγαζιά. Τώρα ήρθε η ώρα για να πάμε, οπότε θα πάμε να τη βρούμε. Γεια ελάτε. Τι έγινε, πώς πέρασες? Τέλεια. Τι βλέπω εδώ? Έλα να πάμε γιατί μόλις ήρθανε, ζεστά. Τέλεια. Νομίζω ότι είναι ώρα για φαγητό. Ταξίδι χωρίς φαγητό δεν γίνεται, γι' αυτό και εμείς είπαμε να έρθουμε για κάτι λίγο πιο παραδοσιακό αυτή τη φορά. Fish and chips. Για να δούμε.
αλλά είναι πεντανόστιμο. Warm hands, but there's something cold in the way you are. The things you said had me going good, but it left a scar. You invite me and then you turn me down. Get my hopes up and then. Τι κοιτάς? Κοιτάω να μήπως πάμε σε αυτή την πυραρία εδώ πέρα. Ωραία φαίνεται. Drawn to you so easily. I am stuck in a loop of chemicals. What's the point of it? But I don't wanna be alone. I keep looking at my phone, but you never call me. And then I see you on the street. Said your heart just skipped a beat, and that you miss me. It's always the same story with you, but I just cannot refuse you. I'm sad after this time that I'm out that you leave me with this rush. Why am I so curious? So curious, so curious. So curious. Και κάπου εδώ το tour μας στο Liverpool ολοκληρώνεται. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Τα λέμε στο επόμενο vlog.